Επιστρέψαμε πίσω στο στούντιο και συνεχίζουμε μαζί με την αγαπημένη μας κούλα Ντάμια τα καυτά και πικάντικα θέματα που αφορούν την εγχώρια αλλά και παγκόσμια showbiz. Κούλα μου. Λοιπόν, Ανάμω και αγαπητοί μου φίλοι, να φιούμε στο παροστάδιο από τη showbiz, να περάσουμε στις ταινιούλες για τους fans του κινηματογράφου μας και θα πούμε ότι ο Indiana Jones και ο δίσκος του Πεπρωμένου έρχονται στις μεγάλες οθόνες σε υπερπαραγωγή που περιμένουν πως και πως οι θεατές με την επιστροφή του αγαπημένου κινηματογραφικού αρχαιολόγου που καλώς έχοντων των πραγμάτων θα θυμίζει πως είναι μια πραγματικά καλή εξωτική περιπέτεια. Στην ταινία θα δούμε τον Harrison Ford, ο οποίος είναι πλέον 80 ετών, να φορά το καπέλο και το μαστίγιο για μια τελευταία φορά ως θρυλικός χαρακτήρας και τον Phoebe Waller-Bridge που θα υποδηθεί τη βαφτιστήρα του Άιντι, η οποία είναι επίσης ερευνήτρια. Στο τρέλερ αφήνει υπονοούμενα για το τι θα κυνηγήσω σε όλη τη διάρκεια της ταινίας, λέγοντας: ο μπαμπάς μου είπε ότι βρήκες κάτι σε ένα τρένο, ένα κατράν, το οποίο θα μπορούσε να αλλάξει το ρου της ιστορίας. Η ταινία θα προβληθεί στους κινηματογράφους στις 30 Ιουνίου. Πάμε να δούμε το σχετικό τρέλερ. Well, in that case, what are we drinking? Same for the goddaughter. Dad told me you found something on a train during the war. A dial that could change the course of history. Why are you chasing the thing that drove your father crazy? Don't move. We need to get out of here. Stop! Sorry. Helena! Dr. Jones, get him. Hitler made mistakes, and with this, I will correct them all. You stole it. And then you stole it. And then I stole it. It's called capitalism. This way! Fasten your seatbelt. There might be some turbulence. You've taken your chances, made your mistakes, and now a final triumph. Indiana Jones. A few times in my life I've seen things. I've been tortured with voodoo. Been shot 9 times. Including once by your father. Sorry. But I've been looking for this all my life. Συγκλονιστικό τρέιλερ και να πούμε ότι η ταινία θα προβληθεί στους κινηματογράφους 30 Ιουνίου. Σωστά, κουλάμε. Σωστά, να μου. Ολοδράση από ό,τι είδαμε. Βλέπουμε και το θρυλικό Harrison Ford των ηθοποιών που είναι πλέον 80 ετών. Τον αρχαιολόγο, τον αμενών κινηματογραφικό αρχαιολόγο. Βλέπουμε διαχρονικές και αυτές οι ταινιούλες στις 30 Ιουνίου. Και έχει και όλο εξέλιξη αυτή η ταινία, γιατί χρόνο με χρόνο όταν βγει στους κινηματογράφους όλο και κάτι όλο θα δώσει στην ταινία. Να πούμε ότι το franchise του Indiana Jones αποτελεί κομμάτι της κινηματογραφικής κουλτούρας εδώ και δεκαετίες, όπως ανέφερα, και την τελευταία ερμηνεία του Ford στο ρόλο του εμβληματικού χαρακτήρα, καθώς οι θαυμαστές είναι σίγουροι ότι θα απολαύσουν αυτή την συναρπαστική ταινία. Ο James Mangold σκηνοθέτησε την ταινία, καθώς και ο ίδιος συνέγραψε το σενάριο μαζί με τον Τζεν Μπατερουόρθ και τον Τζον Χέντρι Μπατερουόρθ, πρέπει να συγγενείς του ίδιο, δεν ξέρω. Και πρωταγωνιστούν, όπως είπαμε, ο Χάρισον Φορντ, Φίμπι Γουόλερ, Μπριντς Τζον, Ρις Ντέιβινς, Μακ Μίκελσεν, καθώς επίσης ο ίδιος ο ίδιος ο ηθοποιός ισχυρίζεται ότι ψάχνει για το τεχνούργημα όλη του τη ζωή και πως είναι αναμενόμενο από τα franchise περιπετειών δράσης και το βλέπουμε να πηδάει από κάθε είδους κινούμενα οχήματα, αεροπλάνα, αυτοκίνητα και φορτηγά. Όπως επίσης ο προϋπολογισμός είναι 294,7 εκατομμύρια δολάρια αυτής της ταινίας. Εντάξει, πολλά δεν λεφτά. Περίμενα και πιο λίγα. Σε τέτοιους ταινίες και ειδικά και διαχρονικές που μιλούμε για δεκαετίες. Ναι, είναι πάρα πολλά τα λεφτά. Τι θα βάλουν, έναν ευρώ.
να δουλάρει αφού θα πας να δεις την ταινία στον κινηματογράφο. Δεν ξέρω, μπορεί και ναι. Δεν ξέρω και πώς θα προλάβω. Είναι μια ταινία που θα ήθελα να δω εγώ, η συγκεκριμένη. Μ' αρέσει, δεν είπα το ίδιο, μ' αρέσει. Ναι. Και μ' αρέσει αλλά, έτσι γενικά ναι. Που τοποθετείται και σε άλλη εποχή. Και όπως είπαμε είναι και διαχρονικός, 80 ετών πλέον ναι. Που υποδιέται το ρόλο του Indiana Jones. Τώρα σου, όπως τον αφήνα και χθες, μπορώ να πω την Barbie εγώ. Μπορώ να πω την Barbie και μετά τον προλάβω και τον Indiana Jones να πάω να δούμε για το δίσκο του Pepper Man. Έξω πώς θα προλάβω. Θα περάσουμε, θα ξεφύγουμε από τις ταινίες και θα πάμε σε μια ανιδισούλα όπου σοκ προκάλεσε η φρικτή ανεμοθιέλα που σαρώνει την Αίγυπτο αφού σε βίντεο που αναστήθηκε στο διαδίκτυο δείχνει την ανεμοθιέλα να περιβάλλει τη διόρυγα του Σουέζ, γεγονός που οδήγησε στις αρχές να κλείσουν δύο λιμάνια. Σύμφωνα με την ΕΡΤ, τμήματα της Αιγύπτου έχουν γενικότερα πληγεί από σύννεφα, σκόνη και άμμου, ενώ ένας άνθρωπος έχασε τη ζωή του και άλλοι πέντε τραυματίστηκαν την περασμένη Πέμπτη όταν μια διαφημιστική πινακίδα κατέρευσε ως αποτέλεσμα της ανεμοθιέλας που σάρωσε την πρωτεύουσα της Αιγύπτου, το Κάιρο. Η διόρυγα του Σουέζ είναι μια από τις πιο πολύ συχναστές πλωτές οδούς στον κόσμο. Πάμε να δούμε και το σχετικό βιντεάκι. Today we turn our attention to Cairo, Egypt, where a major sandstorm has wreaked havoc, turning the sky into an eerie shade of orange. Tragically, the storm has claimed lives, injured several individuals, and caused widespread disruption in the bustling Egyptian capital. Reports from both the police and eyewitnesses confirm that this devastating natural phenomenon has resulted in fatalities, injuries, massive traffic congestion, and the closure of important Red Sea ports. Amidst the chaos caused by the sandstorm, one individual lost their life while five others sustained injuries when a billboard came crashing down on a line of cars. The tragic incident unfolded before the eyes of horrified witnesses. Regrettably, three additional fatalities have been attributed to the sandstorm. The tempestuous winds caused a billboard to collapse in a satellite city of Cairo, tragically claiming the life of a young girl. In the Nile Delta province of Menufia, a man lost his life when a date palm tree was uprooted and fell upon him. Meanwhile, in the Red Sea city of Suez, a young man tragically fell to his death from a fourth floor balcony while attempting to observe the sandstorm. The sandstorm's intensity was captured in chilling footage shared online, revealing a colossal wall of sand advancing menacingly along the Cairo-Suez Desert Road. Faced with imminent danger, terrified motorists made harrowing decisions, turning their vehicles around and driving against traffic in a desperate bid to escape the storm. Πολύ συγκλονιστικό. Έκλεισαν και δύο λιμάνια που τα αναφέραμε. Υπήρξαν και πέντε τραυματίες και έναν νεκρός. Τι να πει κανείς, αυτά είναι η δύναμη της φύσης. Δεν μπορεί κάποιος να κάνει κάτι σχετικά με τη φύση. Να πούμε ότι στην πρωτεύουσα με τα περισσότερα που υπάρχουν 20 εκατομμύρια κάτοικοι, ο ουρανός σκοτίνιασε ξαφνικά, 60 ανεμοθιέλας, με συγχωρείτε, που μεταφέρει τεράστιους πορτοκαλί στρόβιλους. Καθώς επίσης, σύμφωνα με τις αρχές της διόρυγας, οι ρήπες ανέμου φτάνουν στα 50 χιλιόμετρα την ώρα, ενώ τα κύματα ξεπέρασαν τα 4 μέτρα. Και το Αιγυπτιακό Υπουργείο Υγείας σύστησε στους κατοίκους να φορούν μάσκες και να περιορίσουν τις εξόδους τους. Να πούμε ότι υπήρξε παρόμοια καταιγίδα το 2021 που οδήγησε σε ένα γιγάντιο πλοίο μεταφοράς εμπορευματοκιβωτίων να σφινωθεί η διαγώνια στη διόρυγα του Σουέζ πάλι, διακόπτοντας τις εμπορικές ροές για σχεδόν μια εβδομάδα. Είναι κάποια περιστατικά, κάποια φαινόμενα που είναι όντως πολύ τραγικά και επικίνδυνα προς το κοινό, γενικά προς τον κόσμο. Δηλαδή, η τελευταία φορά που έγινε μέχρι πρώτη να ήταν το 2021, ναι. Όντως είναι όμως είναι πολύ τραγικά πράγματα. Τι μπορεί να κάνει κάποιος άνθρωπος, πρέπει να μπορείς να σωθεί. Τώρα βλέπεις τώρα έτσι μεγάλο εγκύμα να μωθεί, αλλά έρχεται πάνω σου. Που να πάει και όπου να έρθεις που λάβουμε. Ναι. Είναι όντως τραγικά τα φαινόμενα αυτά. Υπήρξε ένας νεκρός και πέντε τραυματίες. Και πέντε τραυματίες, ευτυχώς και μη χειρότερα. Γιατί ναι. Όπως βλέπουμε είναι πολύ ακρό φαινόμενο και η οδήγηση περιορίστηκε αφού δεν έχεις ορατότητα να οδηγήσεις στους δρόμους και ορατότητα να μπεις και σπίτι σου πολλά λεπτά. Πού να μπεις τώρα να βλέπεις αμμοθιέλα, αν τα κάνεις δεν βλέπεις.
Και με γιατί αναπνεύσει μπορεί, αλλά ούτε και να αναπνεύσει μπορεί. Είναι αρκετά επικίνδυνο και για την υγεία μα. Και αυτό. Σίγουρα υπήρξαν άνθρωποι που είχαν πρόβλημα με το αναπνευστικό του λόγω αυτού του φαινομένου. Και ευτυχώ και μη χειρότερα. Πετάνε αυτοκίνητα, το είδε στο βίντεο. Ναι, ναι, ναι. Και αυτοκίνητα. Πεζού δεν είδαμε, δεν ξέρουμε. Ελπίζουμε να δεχτεί κανένα. Πάντω υπήρξε, όπω είπαμε, ο τραυματισμό όταν έπεσε μια πινακίδα πάνω σε έναν πολίτη από όταν αναφέραμε. Όντως είναι πράγματα που όντως και να με συγγνωρίζουν αυτά τα φαινόμενα που δεν μπορεί ο ανθρώπινος παράγοντας να κάνει το οτιδήποτε. Ακριβώς. Να περάσουμε και σε κάτι ευχάριστο αυτή τη φορά. Το γνώριζες πως υπάρχει ένας κρυμμένος θησαυρός που λίγοι το γνωρίζουν και βρίσκεται περίπου 18 χιλιόμετρα βόρεια της Πάφου, ο λόγος για το νησάκι Γερόνησος, το οποίο έχει αναγνωριστεί ως χώρος μεγάλης αρχαιολογικής σημασίας και σημείο πολιτιστικής κληρονομιάς, καθώς έχει εκτάσει 26.000 τετραγωνικών μέτρων, βρίσκεται 280 μέτρα από την Αχτή και παραμένει ακατοίκητο από τον 14ο ή 15ο αιώνα. Μάλιστα, σκέψεις για δημιουργία ξενοδοχείου στο νησί ήταν το 1982 που οδήγησαν τις πρώτες ανασκαφές που έφεραν στο φως ελληνιστικά ερείπια που έβαλαν μόνιμο φρένο σε οποιοδήποτε έργα. Τα φυλαχτά από ασβεστόλιθο έμοιαζαν με εκείνα που χρησιμοποιούσαν στα ιερά του Απόλλωνα, που οδήγησε στο συμπέρασμα πως ίσως στο νησί έλαβαν χώρα τελετουργίες για τον Θεό αυτό και από αυτό θεωρείται πως πήρε και το όνομα του. Πάμε να δούμε λίγα πλάνα για αυτό το νησάκι. Πραγματικά εγώ δεν γνωρίζω ότι υπήρχε αυτό το νησάκι. Ούτε εγώ, Άννα μου. Τώρα το μάθα κι εγώ. Εγώ γνώριζα γιατί είχα πάει έτσι ένα tour με πλοιάκι από το λιμανάκι από το Λατσί μέχρι τον Blue Lagoon. Και μας έκανε έτσι, σταματούσε σε διάφορα σημεία στη διαδρομή και μας έλεγε κάποια πράγματα για διάφορες τοποθεσίες. Θυμάμαι πολύ καλά χαρακτηριστικά, κάτι που με εντυπωσίασε ιδιαίτερα. Ήταν ένα μικρό θεατράκι που ήταν πάνω στην παραλία, κοντά, πολύ Χρυσοχούς Λατσί, πολύ κοντά, ενδιάμεσα, και ήταν ένα αρχαίο θεατράκι, το οποίο ήταν πάνω στην παραλία. Δεν θυμάμαι ακριβώς το όνομα, το είχα ψάξει λίγο και στο Google, αλλά είχα διαβάσει ότι υπήρχε το αρχαίο λιμάνι στο Λατσί που ονομαζόταν κάτι Μάριο κάτι που το πήρε από προηγούμενο βασιλιά και έτσι μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, αλλά τώρα και με το νησάκι πραγματικά... Υπάρχουν πολύ κρυμμένοι θησαυροί στην Κύπρο και συγκεκριμένα στην Πάφο υπάρχουν όντως, ναι. Και έχει που δεν ξέρουμε, έχει τοπία πράγματα που όντως δεν γνωρίζουμε και ζούμε και στην Κύπρο τόσα χρόνια. Εγώ προσωπικά σαν αυτό και εγώ τελευταία το έχω μάθει η αλήθεια. Έχει μερικά και θα ήθελα να το επισκεπτώ για να είμαι ειλικρινής. Δεν ξέρω τώρα πώς θα πω. Μπορείς να πας με πλοιάκι. Εσύ μπορείς να πας με πλοιάκι. Δεν θα πω γιατί παίζει εσύ κανένα χαρτιά. Δεν πάω. Και θέλω να κατοικήσω και σε αυτό μόνη μου. Δεν υπάρχουν πλοιάκια που μπορούν να σε μεταφέρουν από το λιμάνι.
Κοίτα, λογικά θα υπάρχουν. Ναι. Λογικά για τον τουρισμό, ειδικά να πηγαίνουν. Και είναι σχετικά πολύ κοντά, 18 χιλιόμετρα ναι. από το λιμάνι. Πιστεύω ότι θα υπάρχουν κάποια φέρει κάτι απέναντι στου τουρίστε. Θα ήθελα να κατοικήσω κιόλα εγώ. Θε να χτίσει μια επαύλη όπω. Μια επαύλη όπω τα χθεσινή, εμένα με 50 τζάκια. 50 τζάκια, αν τα φορήσει το νησάκι, καλώ. Να αναφέρουμε και κάτι άλλο που και αυτό μου άρεσε που θα αναφέρω τώρα. Ότι υπάρχει στο νησάκι ένα σπάνιο φυτό με την ονομασία Συντάσσε Φελίφια, το οποίο θεωρείται ως διασωθέν φυτό. Αφού στο διάστημα που μεσολάβησε, εκτός ότι οι αρμόδιες κρατικές και περιβαλλοντικές αρχές προχώρησαν σε συνεχή παρατήρηση, καταγραφή και επεμβατικά μέτρα αποκρίθηκε αναγκαίο προκειμένου να εξαλειφθεί ο κίνδυνος απώλειας του μοναδικού σε παγκόσμιο επίπεδο φυτού, πολύ σπάνιο φυτό. Το οποίο υπάρχει από ό,τι έχουμε κατάλαβει μόνο στο συγκεκριμένο νησάκι. Και να πούμε επίσης, σύμφωνα με την επιστολή του τμήματος δασών που αποκάλυψε το θέμα από τον Μάιο του 2018, είναι προς εξαφάνιση, φυτό προς εξαφάνιση και ο πληθυσμός του έχει μειωθεί δραματικά εξαιτίας των αρχαιολογικών εργασιών όλα αυτά τα χρόνια από τις αρχαιολογικές αποστολές. Λυπηρό κρίμα, πρέπει όντως να το προστατεύουν αυτό το συγκεκριμένο είδος φυτού. Γιατί από ό,τι είπα και πριν, δεν υπάρχει κάπου αλλού. Είναι μοναδικό στο είδος του, είδος προς εξαφάνιση και βρίσκεται στο συγκεκριμένο νησάκι. Καλό είναι να το προστατεύουν. Και όπως είπαμε, είναι ένα εντυπωσιακό νησάκι το οποίο θα ήθελα και εγώ πραγματικά να το επισκεφτώ και να κατοικήσω. Και να κατοικήσω. Τώρα δεν ξέρω πώς θα βάλω το ρεύμα. Θα ζω τώρα με φανάρια, δεν ξέρω πού μπορώ να βάλω ρεύμα. Τώρα πέμπω μου Εσύ θα βρεις τον τρόπο. Θα πάρω ένα γάμο κάμπιν εκεί, για χαρά είναι, να μου δώκουν και την άδεια και θα πάω μόνη μου κιόλας. Έτσι να ξεχαστώ. Και θα βγαίνει Skype σε εμάς, θα μας λες τα θέματα της Σόβης. Από το νησάκι είναι το Γερόνησος και εδώ γυρώ μου τα φυτάκια. Μα τι ώρα με στη φύση. Έχει καλύτερο πράγμα. Και θάλασσα και φύση. Ακριβώς. Θα περάσουμε κλείνοντας ότι σαν σήμερα το 1821 σημειώθηκε η μάχη στο Δραγατσάνι, όπου ο ιερός λόγος υπό τον Αλέξανδρο Υψηλάντη, η τάτη στο Δραγατσάνι, από υπέρτερες τουρκικές δυνάμεις και έπειτα από λίγες μέρες ο Υψηλάντης θα περάσει στα αυστριακά σύνορα, θα συλληφθεί από τους Αυστριακούς και θα φυλακιστεί. Επίσης, σαν σήμερα είναι η Παγκόσμια ημέρα ασφάλειας των τροφίμων, 7 Ιουνίου σήμερα, με στόχο να ενημερώσει και να εμπνεύσει δράσεις για την πρόληψη, τον εντοπισμό και τη διαχείριση των κινδύνων που απειλούν τα τρόφιμα. Επίσης, έχει ανακηρυχθεί από το 2019 ως Παγκόσμια ημέρα για την ασφάλεια των τροφίμων με απόφαση της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ. Επίσης, να πούμε και χρόνια πολλά στη Ζινάιδα, Παναγή, Πανάγο, Σεβαστιανή, Σεβαστή. Χρόνια σας πολλά. Χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν σήμερα, παιδιά, ναι. Λοιπόν, κούλα μου, να περάσουμε και εσύ μια πολύ δυσάρεστη είδηση. Θρηνεί ο καλλιτεχνικός κόσμος, αφού χθες άφησε την τελευταία του πνοή από ανακοπή σε ηλικία 76 ετών ο γνωστός ηθοποιός και τραγουδιστής Γιάννης Φλωρινιώτης, όπου σύμφωνα με πληροφορίες νοσηλευόταν το τελευταίο διάστημα στο νοσοκομείο Σωτηρία με πνευματικό είδημα. Την είδηση έκανε γνωστή η τραγουδίστρια και στενή του φίλη Εύη Κρανιδέλη μέσα από τον προσωπικό της λογαριασμό στο Facebook. Πάμε να δούμε ένα μικρό βίντεο από τον αείμνηστο και αγαπημένο μας καλλιτέχνη Γιάννη Φλωρινιώτη.
Να πούμε ότι ο αείμνηστος Γιάννης Φλωρινιώτης, ένας αγαπημένος καλλιτέχνης, έζησε χρυσή εποχή τη δεκαετία του 70. Ήταν ο απόλυτος στάρ. Έχει δύο παιδάκια, την Άννα και τον Νίκο. Πραγματικά όλοι τον έχουμε γνωρίσει μέσα από την τηλεόραση, μέσα από τα τραγούδια του. Όλοι τον έχουμε αγαπήσει. Ένας πολύ καλός άνθρωπος και ένας έτσι ιδιαίτερος καλλιτέχνης. Νομίζω όλοι μας στεναχωρηθήκαμε για την απώλειά του. Να ευχηθούμε να πούμε και συλληπιτήρια στην οικογένεια του και καλό κουράγιο. Και όντως ήταν μοναδικός, αείμνηστος και με αυτόν τον τραγούδι και μου αρέσει να το πειράζει, που είσαι μεγάλη φίρμα. Ξέρεις, αυτή είναι μια τάκα που άφησε την εποχή. Ναι, ναι, ναι. Πραγματικά. Εντάξει. Γι' αυτό επέλεξαμε και το συγκεκριμένο τραγούδι. Πολύ, είναι ένα τραγούδι το οποίο όλοι το χορέψαμε, το τραγουδήσαμε. Να πούμε συλληπίτηρα και πάλι. Το τελευταίο καιρό είχε κάποια θέματα. Είχε θέματα με την υγεία. Νομίζω ότι τον έχει βασανίσει 1,5 χρόνο περίπου και μετά ξαναδιακομίστηκε νομίζω στο νοσοκομείο μετά από λίγο χρονικό διάστημα. Ταλαιπωρήθηκε και αυτός με την υγεία του, από ό,τι γνωρίζουμε. Κρίμα να χάνονται η αλήθεια ανθρώπινοι ζωές και με αυτόν τον τρόπο. Σωστά. Λοιπόν, να περάσουμε και στην επόμενη μας είδηση. Χθες Τρίτη, κατά τη διάρκεια της τηλεοπτικής εκπομπής πρωινό μας, με παρουσιάστρια την Φέη Σκορδά, η γνωστή δημοσιογράφος Αφροδίτη Γραμμελή λιποθύμησε ο Νέαρ. Όπως θα δείτε στο βίντεο που ακολουθεί, όταν η Αφροδίτη πήγε να εκφράσει την άποψή της για τη συνέντευξη που έδωσε η Ντίνα Νικολάου, ανέφερε πως δεν αισθάνεται καλά και στη συνέχεια λιποθύμησε. Πάμε να δούμε το σχετικό βίντεο. Είναι πάρα πολύ διαφορετικό. Το λένε οι ίδιοι άνθρωποι που ξέρουν καλύτερα από μένα αυτή τη δουλειά. Παιδιά, δεν νιώθω πολύ καλά. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, περνάμε αμέσως στη μαγειρική. Στέλιο μου, έλα λίγο. Στέλιο μου, παρακαλώ. Ωραία. Δημήτρη μου. Ζητώ χίλια συγγνώμη, είναι για κάτι προσωπικό. Όλα όμως, όπως βλέπω, είναι καλά. Να ξεκινήσουμε λίγο τη συνταγή, Δημήτρη μου. Ναι, ευχαριστώ πήγαινε. Πολύ. Λοιπόν. Ζητώ συγγνώμη, είναι όλα καλά. Καταλαβαίνετε ότι συνεχίζουμε τώρα την εκπομπή, αλλά ανθρώπινα τη συνεχίζουμε διαδικαστικά. Δεν συμβαίνει κάτι, είναι όλα καλά, απλά είμαστε λίγο σε κάποια ένταση. Δεν μπορώ τώρα να... Όχι. Δεν μπορώ ούτε να δοκιμάσω αυτή το τη καταλαβαίνω, δεν πειράζει, δοκίμασα εγώ για σένα και ήταν πάρα πολύ καλό. Δηλαδή το πέτυχα. Θεωρώ ότι η Φέη Σκορδά το έχει χειριστεί με πολύ ψυχραιμία. Ναι, όσο μπορούσε και η κοπέλα, τι ήταν να κάνει εκείνη την ώρα. Ελπίζουμε να είναι καλά η Αφροδίτη, να μην ήταν κάτι το σοβαρό. Συμβαίνουν αυτά, άνθρωποι είμαστε, συμβαίνουν καθημερινά φαινόμενα. Είναι και ζωντανή εκπομπή και κάποιες φορές κάποια γεγονότα δεν μπορείς να τα αποφύγεις. Τι ήταν, περίμενε με λιποθυμίσει τώρα, αφού ήταν live. Ακριβώς. Έμεινε και το ποιο λαφρόν ήταν που κάνουν ο μαγειρά, έμεινε τζαμέ. Μετά μπορεί να το δοκιμάσουν κιόλα. Εντάξει, ελπίζω να είναι κάτι σοβαρό. Συμβαίνουν αυτά. Εντάξει, μας ενημέρωσε και αργότερα η Φέη Σκορδά ότι ήταν κάτι περαστικό. Ευχόμαστε καλή ανάρρωση. Να μην ήταν κάτι το σοβαρό. Αγαπημένη μας δημοσιογράφο. Ναι. Και εντάξει, στις επόμενες εκπομπές φαντάζομαι θα δοκιμάζει τα φαγιά του. Να μην μείνουν και τα αμυδοπύλα φάτια κάμε. Εσύ πάλι κόλλησες το φαγί εδώ, πρόσεξε. Αφού δείχνει μας τα ζαμέ. Την επόμενη φορά θα σου μαγειρέψω. Εδώ. Ναι. Live. Θα φέρω μαντάκι. Τέρε και ματάκι και στομάκι, ό,τι θες φέρε, θέλω να μαγειρέψεις σαν να μου. Εδώ live on camera. Λοιπόν, να περάσουμε έτσι και σε μια είδηση που μας έφερες προηγουμένως. Είναι σχετικά με το γάμο της Έλενας Θεοδόρου, της αγαπημένης μας παρουσιάστριας. Τη Δευτέρα που μας πέρασε, μία έκπληξη περίμενε την αγαπημένη μας παρουσιάστρια Έλενα Θεοδόρου. Κατά τη διάρκεια της έναρξης της εκπομπής της, οι συνεργάτες της της ετοίμασαν ένα πολύ όμορφο βίντεο από την ημέρα του γάμου της, με αποτέλεσμα η λαμπερή παρουσιάστρια να συγκινηθεί. Πάμε να δούμε όλα όσα αποκάλυψε η ίδια, ο Νέαρ, για τις ομορφότερες στιγμές της ζωής της. Μια από τις πιο σημαντικές ημέρες ενός ζευγαριού είναι η στιγμή που θα επισφραγίσουν τον ερωτά τους ενώπιον του Θεού. Το ίδιο ξεχωριστή ήταν και για την Έλενα Θεοδόρου. Μιας και το περασμένο Σάββατο 3 Ιουνίου η αγαπημένη μας Έλενα με τον πρίγκιπά της Γιώργο ανέβηκαν τα σκαλιά της εκκλησίας και ενώθηκαν με τα ιεράδεσμα του γάμου.
Το μυστήριο του γάμου τελέστηκε στον Ιερό Ναό Αγίας Τριάδας στη Λεμεσό. Ακολούθως, συγγενείς και φίλοι συναντήθηκαν σε γνωστό κέντρο δεξιώσεων στη Λεμεσό, όπου απόλαυσαν το δείπνο τους και γλέντισαν με την ψυχή τους. Απ' τις πιο όμορφες στιγμές ήταν ο πρώτος χορός του ζευγαριού με ένα τραγούδι του Νίκου Βέρτη. Γιώργο και Έλενα, να μας ζήσετε. Να μας ζήσετε, ναι. Να μας ζήσετε, λοιπόν. Να σας χαιρόμαστε, πάντα φοιτησμένοι. Αγαπές μου, ευχαριστώ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν έτσι διαφορετική η έναρξη, δεν το περίμενα. Σοφάκι μου, η Σοφία, η Ρώμα. Η Σοφία μας και η Ρώμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, παιδιά, προσπαθώ να φέρω το νου μου βασικά ακόμα, για να είμαι ειλικρινής. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα, είμαι ευγνώμων πραγματικά. Ήταν μια από τις ωραιότερες, μη σας πω, η πιο όμορφη έτσι στιγμή στη ζωή μου. Συγκίνηση, δεν έλειπε, η συγκίνηση. Ο χορός, η τρέλα, ήταν ένα πάρτι πραγματικά που τα απολαύσαμε. Ήσασταν κι εσείς εκεί, ευχαριστώ. Εννοείτε, πάρα πολύ. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα. Ξεσαλώσαμε. Βέβαια, το έζησες στο επακρό και εσύ και ο Γιώργος, είναι η αλήθεια. Πραγματικά, δηλαδή απευθείας στην πίστα, γλέντι μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες, δεν ξέρω. Δηλαδή σας έβλεπα και κάποια στιγμή λέω, καλά, ενεκουραστήκαν να πιούν ένα νερό, κάτι, ένα ποτό. Τίποτα, στην πίστα. Ξέρεις, τώρα που βλέπω και τα πλάνα και έτσι, τις φωτογραφίες που ανεβάζατε και στα social media, τα βλέπω έτσι από μια άλλη ματιά. Ήταν τόσο πολύ εκεί, πάρα πολύ εκεί. Πραγματικά έζησα τα πάντα, τα λάματα, η στιγμή στην εκκλησία, στο κέντρο. Ήταν όλα πραγματικά απίστευτα και το εύχομαι έτσι στο κάθε ζευγάρι που ονειρεύεται το γάμο του να γίνει έτσι όπως το ονειρεύτηκε. Θέλω να μας πεις για την Νεφέλη. Έχω μεγάλη να πω. Τι να πρωτοπούμε βασικά, να κάτσω. Τι έλεγε η Νεφέλη. Αντιλήφθηκε ακριβώς τι γινόταν εκείνη τη μέρα, το Σάββατο. Την προετοιμάζα. Ναι. Προετοιμάζαμε την. Δηλαδή έλεγχο συνέχεια μάμα στο γάμο να βάλεις νηφτικό, να βάλω κι εγώ και παπάς κοστούμι. Και προσπαθούσαμε να τη βάλουμε και την πιτσά στο κλίμα. Εντάξει, σχεδόν 3 χρονών. Νομίζω καταλάβαινε φορούσατε κάποια το ίδιο πράγματα. Με την Εφέλη. Το φορεύω. Το πρώτο σου νηφίκο ήταν το ίδιο με την Εφέλη. Ναι, ναι, έτσι ήταν παρόβια. Ήταν πάρα πολύ όμορφα πραγματικά. Συγκινούμε. Ακόμα νιώθω ότι είμαι εκεί. Πραγματικά που σας λέω. Και θέλαμε κι άλλο, κι άλλο πάρτι. Είμαστε σίγουροι, λέγαμε. Πραγματικά. Ήταν όλα πάρα πολύ όμορφα συγκινητικά. Και ήσασταν πάρα πολύ όμορφοι και οι δύο. Ναι, ευχαριστώ. Ευτυχισμένοι, έτσι με χαμογελαστή. Πάρα πολύ ωραία. Ήσασταν υπέροχοι, ναι, ναι. Και το ζούσατε και οι δύο πάρα πολύ και χαμογελαστή συνεχώς. Ακίτα, βακίτα. Ο παπάς, η μάμα, όλοι. Υπέροχος ο κύριος Δημήτρης, όλοι τους, όλη η οικογένεια. Ήταν. Και στα λάματα συγκινήθηκα πάρα πολλά. Στιγμή που έτσι συγκινήθηκα ήταν που ήρθε η γιαγιά μου. Κυρία στα ζώματα. Εντάξει, που την είδα με το φόβο, με τη φωλιά της, τα ωραία της τα ρούχα, τα μαλλιά της. Εντάξει, μια γιαγιά μου έμεινε βέβαια. Η γιαγιά μου είναι η κλασική Κυπρία γυναίκα, βασανισμένη γυναίκα. Την είδαμε, ήταν πολύ καιρό να τη δω έτσι. Ήταν πολύ χαρούμενη. Αγαπώ την πάρα πολλά τη γιαγιά μου. Ήταν πολλά συγκινητικό. Και η κυρία Λένα αγαπάς πάρα πολλά. Και μίλησε σα. Είναι πιστός τηλεθεατή. Εντάξει, ήταν συγκινητικές έτσι οι στιγμές. Τι να πω, παιδιά, δεν έχω λόγια. Ήταν όλα υπέροχα. Ο Ρόης μου, θα τον ευχαριστήσω για τη διακόσμηση. Έγραψε για ακόμη μια φορά. Το γνωρίζω πάρα πολύ καιρό το Ρόη μου. Δεν χρειάστηκε να πούμε πολλά, αφού πιάνει με την Παρασκευή και λέει μου μια μέρα πριν. Είσαι η μόνη νύφη που με πιες να με ενοχλήσεις, να μου πεις κάτι. Αφού ήταν εμπιστοσύνη, είχα το εμπιστοσύνη από την αρχή. Όλους, όλων το τι.
Πολύ όμορφες έτσι στιγμές και πολύ ωραία έκπληξη. Ευχηθούμε μανταυτισμένη και βίω ο ανθρώπος παστός. Θα σας το δω. Ναι, βίω ο ανθρώπος παστός. Το πέτυχα. Ότι ευχόμαστε ό,τι καλύτερο στο κορίτσι μας. Πολύ αγαπημένη ομορφή παρουσιάστρια. Έκπληξη. Πολύ ωραία έκπληξη από τους συνεργάτες. Πραγματικά. Δεν μας εκάλεσε, έτσι, αλλά εγώ, δεν πειράζει. Εγώ συγκινήθηκα λίγο και με τα λόγια που είπε για τη γιαγιά της. Ναι. Έχει καιρό να τη δει, λέει. Να είναι τόσο χαρούμενη, ντυμένη, ναι, και τόσο. Έτσι, ευτυχισμένη. Είναι ευτυχισμένες στιγμές για τη γιαγιά. Καμάρωνε το έργο. Για τους γονείς. Ναι. Ναι, δεν είναι λίγο πράγμα. Σίγουρα. Λοιπόν, Κούλα μου, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω που για ακόμα μια φορά ήσουν έτσι σήμερα κοντά μας. Εντυπωσιακή. Ήσουν και εντυπωσιακή. Πάντα είσαι εντυπωσιακή. Βέβαια, βέβαια. Και θα ήθελα να ανανεώσουμε το ραντεβού μας, να πούμε και στους τηλεθεατές την ερχόμενη Τρίτη στις 2:30. Μαζί μας πάλι η Κούλα Ντάμιαν. Εμείς, φίλοι μου, να περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε πολύ λίγο μαζί μας ο τραγουδιστής Στέφανος Μιλτιάδης.